Άλλο η μαύρη μαγεία, άλλο η λευκή μαγεία, άλλο το μανιβέλο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που είπες. Γενικά η πλειοψηφία θέλει πίσω τους πρώην. Τι? Νομίζουν όλοι ότι θα σηκώσει την κάρτα θάνατος και θα πεθάνουν. Η κάρτα θάνατος, να ξέρετε, σημαίνει ότι κλείνει στη ζωή σας κάτι οριστικά και θα κάνουμε κόψουμε να δούμε τι θα μας βγει. Τράχτε ελεύθερα, δεν με νοιάζει. Λίγο πιο σιγά. Αυτό που προσπαθώ να αλλάξω στην Ελλάδα, κάθε σταρό είναι ξεκάθαρα το δικό μου όπλο, το κάρμα να ξέρει δική μου αλφάβητο. Όσο ανεβαίνουμε, ανεβαίνει και ο πόνος. Αλλά έχω καταλάβει και έχω αντιληφθεί ανταγωνισμό ότι κάποιοι ρε παιδί μου μπορεί να μην τους αρέσει αυτή η επιτυχία και αυτό που γίνεται. Γιατί παιδιά, τραβώντας μια κάρτα δεν είναι κάτι αρνητικό. Είναι ότι πάντα η ζωή κάτι μπορεί να σου προσφέρει και το δείχνει και αυτή η κάρτα. Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα Romantic Milk Tattoo Session! Σήμερα έχω μαζί μου τον αγαπημένο μου Χρήστο, τον καλύτερο αστρολόγο στην Ελλάδα. Χρήστο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Πώς είσαι? Σιγά με δεν ερχόμουν, από την πρώτη εμπειρία έχουμε όλα τα ζώδια στα δάχτυλα. Pink Milk Tattoo, η καλύτερη που υπάρχει στην Ελλάδα, εννοείται εκείνη είναι. Είσαι υπέροχος, Χρήστο. Όντως έχουμε κάνει όλα τα ζώδια στα δάχτυλα. Είναι και επίπονο σημείο, αλλά ο Χρήστος ήταν φανταστικός. Και εδώ έχω το ζώδιό μου, συγγνώμη, εδώ. Το δικό μου ζώδιο και το αγαπημένο μου από εδώ. Τυχαία έκατσε πάντως, συγγνώμη. Τέλειο. Παιδιά, να ξέρετε, ο Χρήστος έχει την πιο τέλεια σελίδα για ζώδια στο Instagram, τα ζώδια.gr, που ανεβάζει έτσι τέλεια memes. By Christopher's Astrology. Τα δύο page. Έχει δύο προφίλ. Στο ένα ανεβάζει τα τέλεια memes που είναι έτσι και ροζ και πεθαίνω. Σίγουρα έχετε κάνει repost από αυτό το προφίλ. Και έχει και το προφίλ που ανεβάζει έτσι με τα ταρό, τα βίντεο που εξηγεί έτσι τι ωραίες τις κάρτες και τα ζώδια και σας λέει και τις προβλέψεις. Εγώ είμαι obsessed με τα βίντεο σου, Χρήστο. Εγώ σε λατρεύω γιατί είσαι Pink Milk Tattoo και τα ζώδια GR είναι pink, ούτως ή άλλως ταιριάζουνε. Είναι όντως πολύ ροζ. Πεθαίνω με το aesthetic. Είσαι φοβερός. Και εντωμεταξύ, ο Χρήστος, παιδιά, έχεις πολύ ωραίο vibe που λες στα ζώδια. Δηλαδή, έχεις πολύ ωραία ενέργεια και αυτά που λες κάπως δεν ξέρω. Και να μην ταυτίζεσαι, θες να ταυτιστείς λίγο. Αν δεν έχεις καλή ενέργεια, δεν μπορείς να ασχοληθείς με τη δουλειά αυτή σίγουρα. Και επειδή και εσύ έχεις πολύ καλή ενέργεια, γι' αυτό είμαι ξανά εδώ και θα είμαι για πάντα, πραγματικά, γιατί μου φέραν πολύ γούρι, παιδιά, τα τατού της Δήμητρας. Αχ, τέλεια, Χρήστο. Είναι νούμερο 1, έτσι. Ο Χρήστος είναι ο πιο ρομαντικός μας φίλος. Είναι όντως πολύ ρομαντικός. Είσαι φανταστικός. Σήμερα τι θα κάνουμε, για πες. Τι θα κάνουμε? Νομίζω πως θα εξωτερικεύσω παραπάνω την προσωπικότητά μου, τη δύναμη της προσωπικότητάς μου και θα κάνουμε το στοιχείο μου, Δήμητρα. Είναι αστρολογικό, νομίζω πως όλοι οι φίλοι μας που θα το δούνε θα το λατρέψουνε και πιστεύω ότι είναι ένα από τα σύμβολα αστρολογικά που όλοι γουστάρουν να έχουν πάνω τους ανεξαρτήτως. Θα σας κρατήσουμε σε αγωνία, να το δείτε στο τέλος που θα βάλουμε και τη στάμπα μας και θα το κάνουμε φοβερό. Έχω και εγώ, να ξέρεις, ένα τατουάζ με αυτό σαν θέμα. Θα έχουμε κάτι κοινό από εδώ και πέρα. Οπότε θα έχουμε και κοινό τατουάζ. Ενδιαφέρον. Τέλεια. Θέλω να μας πεις αρχικά πώς ξεκίνησες να ασχοληθείς με την αστρολογία. Αρχικά, όλο ξεκινάει από τη διαίσθηση. Η αστρολογία είναι μια γνώση που μπορεί ο καθένας, άμα διαβάσει πολύ, να μάθει και να ασχοληθεί εφόσον του αρέσει, βέβαια. Αλλά ουσιαστικά από πολύ νεαρή ηλικία, από 13 χρονών, είχα τη διαίσθηση και 14 ξεκίνησα να κάνω τις πρώτες μου προσωπικές προβλέψεις. Πολύ μικρό. Ίσως να με επηρέασε και η γιαγιά μου και να πήρα το χάρισμά της, γιατί από μικρός, από 9-10 χρονών που ήμουνα, πάντα διάβαζε το φλιτζάνι στους άλλους και σε μένα που ήμουνα μικρός, δεν είχε σημασία. Πάντα της άρεσε να το κοιτάει. Και κατάλαβα ότι έχω τη διαίσθηση και 14 χρονών άνοιξα τις πρώτες μου κάρτες και ό,τι είπα σε αυτή τη γυναίκα, σε ένα μήνα επαληθεύτηκαν όλα. Εντάξει, αυτό είναι απίστευτο. Παίζει να είναι αλήθεια χάρισμα. Δηλαδή θέλει όντως διαίσθηση. Πρέπει να έχει κάποιο τη διαίσθηση και είναι σημαντικό να έχει την αυθεντική διαίσθηση στη δουλειά αυτή. Δηλαδή δεν είναι ότι απλά είπα θα κάνω αυτό το επάγγελμα. Είναι ότι απλά από πολύ μικρός κατάλαβα ότι η διαίσθησή μου είναι αλάνθαστη. Πόσο μάλλον και το ζώδιό μου που θα παίξει ρόλο σήμερα, δεν ξέρω. Που έχει τη διαίσθηση. Τέλειο. Και μετά πώς το συνέχισες? Σου βγήκε τόσο πολύ και λες θέλω να το κάνω και επάγγελμα γιατί είχες όντως τη διαίσθηση. Και είναι πολύ βασικό αυτό. Μετά υπέφερα για λίγα χρόνια. Υπέφερα πραγματικά. Γιατί έμπαινα σε ένα αυτοκίνητο, επειδή είχε διαδοθεί πλέον εκεί που έμενα ότι λέω τα χαρτιά και με βάζαν σε ένα αυτοκίνητο με 5 γυναίκες και με τρέχανε σπίτι τους. Είχα μπει σε ένα δωμάτιο και είχα τρελαθεί. Θέλω και εγώ τα χαρτιά. Και έμπαινε μία και με είχαν τρελάνει. Βέβαια να είναι καλά, έτσι τα κορίτσια.
Απλά είχε φάση γιατί ήμουνα 5 ώρες και έλεγα το χαρτί. Εγώ μικρός, 15 χρονών τότε, εμπιστευόντουσαν τόσο πολύ γιατί από πολύ μικρός είχα έτσι σοβαρότητα, ευχέρεια λόγου, η διέστησή μου μιλούσε και παληθευόταν. Οπότε έτσι ξεκίνησε. Και ξεκινάς από κάπου low, χαμηλά. Ναι. Και στις τιμές που παίρνεις π.χ. δεν είχα τότε κάποιο κοστολόγιο. Με κάναγαν ένα ποτό, 5 ευρώ μου δίνανε, κάπως έτσι ξεκίνησε. Και πιστεύω στην αστρολογία γενικά παίζει και ρόλο πώς τα λες. Γιατί εσύ όντως έχεις πολύ εφράδια λόγου και τα λες έτσι με ένα δικό σου τρόπο που βγάζουν κιόλας ότι εγώ νομίζω ότι πάντα θα πεις κάτι καλό. Καταλαβαίνεις, άμα κάνεις πρόβλεψη στον άλλον. Για ο Χρήστος που λέει μαγιό σε εσκιμό. Πραγματικά δηλαδή. Άρα είμαι καλός και στο marketing. Αλήθεια, γιατί εγώ πιστεύω όντως ότι ό,τι πρόβλεψη και να κάνεις, παιδιά, εγώ πιστεύω ότι ό,τι πρόβλεψη και να κάνεις στον άλλον θα είναι κάτι καλό, έτσι με προειδεάζεις. Δήμητρα, αν δεν τα έχεις βρει με τον εαυτό σου, να κάνεις διαλογισμό, να πεις εγώ είμαι αυτό και είμαι καλά μέσα μου και είμαι καλός άνθρωπος, με καλές προθέσεις, δεν μπορείς να βοηθήσεις τους άλλους και να κάνεις τη δουλειά αυτή. Όποιος κάνει τη δουλειά αυτή μόνο και μόνο για άλλους φύχοι υψηλόγους, κάποια στιγμή θα πέσει στο τοίχο και μπορεί να αποτύχει. Ό,τι είναι ο σκοπός της ζωής του κάθε ανθρώπου θα κάνει και θα πάει καλά σε αυτό και θα έχει κοινό. Θα έχει κόσμο, αλλά πάνω απ' όλα με αγάπη και αλήθεια. Αλήθεια και αντικειμενικότητα πάντα. Ευχαριστώ πολύ τα καλά σου λόγια, εννοείται, έτσι. Είναι full σημαντικό αυτό που λες. Πούλησε προβλέψεις. Είναι. Όντως, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λες. Και Χρήστο, εσύ λες και τα ταρό. Και γενικά, έχω παρατηρήσει ότι στον κόσμο υπάρχει ένα ταμπού με τα ταρό, τα φοβούνται πολύ και ο ρομαντικός μας φίλος τα φοβάται πολύ. Και γενικά, εμένα, ας πούμε. Εμένα μου έχει κολλήσει και πιστεύω και σε πολύ κόσμο έχει κολλήσει. Πέρα από πιο παλιούς, ας πούμε, που μπορεί να τα έχουν συνδέσει έτσι με πιο μαύρα, σκοτεινά πράγματα και τέτοια, ας πούμε, από στερεότυπα. Μου έχει κολλήσει και το μήνυμα από το παραπέντε με τη Φρίντα που τράβαγε τα ταρό και έλεγε Θάνατος. Και γρήγορα κιόλας. Για μένα, βεβαίως. Τι βγάζετε, δεν τη βγάζετε τη βδομάδα. Γεια σας. Θα αποκαλύψω, Δήμητρα, να ξέρεις, θα αποκαλύψω σήμερα τι σημαίνει κάρτα θάνατος, να ξέρετε. αυτό θέλω. Γιατί είναι παρεξηγημένη. Θέλω πολύ, γιατί εμένα μου έχει κολλήσει αυτό και κάθε φορά που σκέφτομαι ταρό, σκέφτομαι τη Φρίντα να βγάζει και να λέει αυτό. Αλλά είναι πολύ κρίμα. Δηλαδή θέλω να σπάσουμε τα ταμπού σε αυτό το βίντεο και να μας εξηγήσεις τι είναι τα ταρό. Να μας τα πεις αναλυτικά. Μπορεί ένας άνθρωπος να έχει ένα όπλο. Το όπλο και σκοτώνει, αλλά και έχει και άμυνα. Είναι ο καθένας πώς το χρησιμοποιεί το κάθε όπλο του. Τα ταρό λοιπόν είναι ένα όπλο. Το όπλο αυτό είναι πώς το χρησιμοποιείς. Άλλοι το κάνουν με θετική καλή ενέργεια όπως εγώ και έχω τη γνώση αυτού, αλλά πάνω απ' όλα έχω τη διαίσθηση. Και το ταρό είναι αυτό το οποίο δίνει την συνέχεια. Είναι το 10% αν το θέλεις. Γιατί πάνω απ' όλα είναι η διαίσθησή μου, γιατί οι κάρτες είναι δικές μου προσωπικές και είναι η δική μου ενέργεια. Αυτό που προσπαθώ να αλλάξω στην Ελλάδα είναι ότι πρέπει ο κόσμος να σταματήσει να θεωρεί ταμπού και να φοβάται τις κάρτες ταρό. Νομίζουν όλοι ότι θα σηκώσει την κάρτα θάνατος και θα πεθάνουν. Όχι. Και εγώ αυτό νόμιζα. Όχι, Σπύρο. Ο ρομαντικός μου φίλος σίγουρα αυτό νόμιζε. Δεν είναι αυτό. Η κάρτα θάνατος, να ξέρετε, σημαίνει ότι κλείνει στη ζωή σας κάτι οριστικά και ανοίγει μια καινούργια πόρτα. Εξελίσσεσαι. Κλείνει μια σχέση τοξική. Κλείνει μια παλιά επαγγελματική κατάσταση. Κάρτα θάνατος. Η κάρτα θάνατος σημαίνει ότι ξαναγεννιέσαι. Αυτό είναι τέλειο. Και αντιπροσωπεύει και το ζώδιό μου. Το ζώδιό μου που είναι Σκορπιός είναι θάνατος, αναγέννηση. Και αντιπροσωπεύει θάνατο, αναγέννηση και σεξ. Αυτά τρία αντιπροσωπεύει το ζώδιό μου. Φυσικά δεν κάνουμε ποτέ προβλέψεις, τουλάχιστον στη δική μου πολιτική, για θέματα υγείας, ιατρικής, ψυχολογίας. Αυτά αλλού. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που είπες, γιατί και εγώ δεν το ήξερα ότι όντως τα ξεχωρίζεις. Νόμιζα ότι στα ταρό, ας πούμε, μπορεί να τα πούνε όλα, ρε παιδί μου. Δεν επιτρέπεται θέμα ήξερα. υγείας. Για θέμα υγείας θα πάτε στους γιατρούς να κάνετε το check-up σας. Μην με ρωτάτε για θέματα υγείας. Για θέματα δικαιοσύνης στους δικαστές. Και για θέματα ψυχολογίας στους ψυχολόγους. Κάπου υπάρχει ένα όριο. Αλλά μην φοβάστε τα ταρό. Εγώ στην Ελλάδα θέλω να αλλάξω αυτό το ταμπού με τα ταρό. Τα ταρό είναι βοηθητικά. Θα σου πούνε πού πας, τι γίνεται. Αν είναι σωστή μια απόφαση και οι ενέργειες απαντούν. Και φυσικά δεν το λέω κάπως, αλλά τόσοι πελάτες μου το ξέρουν και με αγαπάνε και τους αγαπώ. Πελάτες φίλοι. Τέλειο, Χρήστο, τα λες φανταστικά. Πάλι μας έπεισε. Ναι, εγώ από τότε που τον γνώρισα, δηλαδή τα ταρό τα έχω ότι θα μου τα βγάλει και θα μου τα πει όλα δηλαδή θα καθόμουν full να μου πει τα ταρό. Οπότε σε περιμένω στο επόμενο. Έχω φέρει πάντως κάρτες να ξέρετε. Αλήθεια, έχεις φέρει. Ναι, βέβαια και έχω φέρει. Να υπάρχουν εκεί, σαν τα ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να μας τις δείξεις live. Ναι. Πώς δεν μπορώ, εννοείται. Θα μας δείξεις live. Εννοείται. Παιδιά, εδώ αποκλειστικότητα. Πρώτη φορά ο Χριστόφορος αγαπημένος μας θα μας απομυθοποιήσει τα ταρό και θα μας δείξει αυτή την πολύ ωραία τράπουλα που έχει. Και επειδή είσαι pink milk tattoo, επειδή έχω πολλές κάρτες, έφερα τις ροζ κάρτες σήμερα, εδώ πέρα, για τη Δήμητρα, όπου θα ανοίξουμε μια κάρτα. Καλέ, αυτή είναι πάρα πολύ ωραία τράπουλα. Θα κάνουμε κόψουμε, να δούμε τι θα μας βγει.
Παιδιά είναι όλοι ροζ και η συσκευασία από εκεί Κι πάρα πολύ όμως, ωραία. αυτή τη στιγμή έχουμε, να ξέρετε, την κάρτα των πεντάκτηνων. Πάρα πολύ ωραία. Που δείχνει τη σημερινή μας κουβέντα αυτό. Δείχνει την επικοινωνία μας σήμερα ότι είναι ρομαντική, ισορροπημένη. Έχουμε romantic energy από το ρομαντικό σου αγόρι. Θα μπω στο Ρομαντικό πλάνο, σου θα μπω στο αγόρι. πλάνο να τη δω, για να τη δω. Ναι! Καλή Τώρα είναι μισό λεπτό, πανέμορφη βάλουμε την άλλη. τράπουλα. Δε φούλα, αυτή είναι δική σου κάρτα. Όχι. Αυτή είναι του Σπύρου, είναι η κάρτα του τρελού, παιδιά. Είναι ο άνθρωπος από εδώ, από εκεί, τα ξεσηκωμένος πάντα. Ο Τον αγαπώ. Χριστάρας είναι τρελός. Έφερε ταρό, με έχει πείσει να πει τα ταρό, παιδιά, με έχει πείσει. Εδώ, Ισχύει. εδώ. Και ο Σπύρος θα φοβόταν full μιλάμε. Γιατί, παιδιά, τραβώντας μία κάρτα δεν είναι κάτι αρνητικό. Είναι ότι πάντα η ζωή κάτι μπορεί να σου προσφέρει και το δείχνει και αυτή η κάρτα. Που σημαίνει ότι πάντα υπάρχει τύχη, επιτυχία και τη μελέτησα και για εσάς που είστε οι θεατές στο Pick Milk Tattoo, στο Romantic εδώ πέρα, και για τη Δήμητρα που σημαίνει ότι η ζωή θα σου φέρνει να ξέρεις πράγματα εκεί που δεν το περιμένεις και έρχονται γρήγορες ευκαιρίες στη ζωή σου, να ξέρεις. Αλλά Και τι την άνοιξα ωραία. live με πολύ αγάπη αυτή την κάρτα για Ω, σένα. σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρήστο. Και νιώθω γενικότερα ότι όλο αυτό που θα κάνουμε σήμερα και η συνεργασία μας θα είναι θάνατος. Μια καινούργια αρχή. Αυτή ακριβώς η κάρτα που φοβάστε. Ορίστε. Χριστάρα! Είναι η κάρτα θάνατος. Μας πάει για φούτ. Μην τη φοβάστε, μην τη φοβάστε να Χριστό, δείχνει να η ρωτήσω κάρτα. κάτι εγώ. είναι Να ρωτήσω ό,τι θες. Εγώ ρωτάω κάτι πολύ σημαντικό. Μη είχε μάθει η γιαγιά μου και η μάνα μου από παλιά. Ναι. Αλήθεια τώρα, ότι όταν βλέπω αυτά τα ταρό και αυτά να τρέχω για μαύρη μαγεία, αρνητισμό και όλα αυτά. Σε καμία περίπτωση, Σπυράρα μου, σε καμία περίπτωση. Ξέρεις γιατί. Άλλο η μαύρη μαγεία, άλλο η λευκή μαγεία, άλλο το manifestation, άλλο οι κάρτες ταρό. Οι κάρτες ταρό δεν είναι ένα τελετουργικό, γιατί ασχολούμαι και με manifestation και τελετουργικά, αλλά δεν ασχολούμαι με τελετουργικά τα οποία έχουν να κάνουν με μαύρη μαγεία. Δεν έχει καμία σχέση το να μεταλλώνει ο καθένας πώς το δουλεύει. Οι κάρτες ταρό είναι ξεκάθαρα το δικό μου όπλο, που το δικό μου όπλο μπορεί να σώσει και όχι να σκοτώσει. Καλέ, πάρα πολύ ωραία. Και η τράπουλα του Χρήστου, παιδιά, είναι φοβερή. Δεν γίνεται ο Χρήστος να σας τραβήξει κάτι. Ξέρετε γιατί που να βγήκε η μην είναι κάρτα καλό. θάνατος όμως. Η κάρτα θάνατος θα πούμε στο τέλος γιατί βγήκε. Γιατί βγήκε τυχαία η κάρτα, το είδατε. Ότι βγήκε τυχαία η κάρτα. Απλά έκανα το κόψιμό μου και βγήκε η κάρτα θάνατος. Ναι. Θα αποκαλύψουμε στο τέλος πού συνδέεται αυτή η κάρτα και γιατί βγήκε για το session μας. Είπα Σοκ. τι session θα κάνουμε. Τέλεια. Έτσι δεν είπαμε. Ναι. Ασχοληθούμε στην αντιπροσωπεία το θάνατο. Και βγήκε αυτό. Καλέ, Το καταλάβατε. σοκ, παιδιά. Μείνετε μέχρι το τέλος να το δείτε. Και εγώ έχω να πω ότι και η κάρτα θάνατος γίνεται και πολύ ωραίο tattoo reference, έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, παιδιά, εγώ την κάρτα θάνατος δεν την κάνω πάνω μου. Είπαμε. Θα κάνω κάτι πιο. Για το επόμενο που θα κάνουμε εμείς, ξέρεις, τα δικά μας. Off camera. Υπάρχει και όντως η κάρτα The Lovers. Έκανα ένα tattoo της προάλλες στην κάρτα The Lovers. Την είδα και είναι γαμάτη. Γαμάτη. Η κάρτα εραστής αρχικά δεν υπάρχει πιο ερωτική κάρτα. Δείχνει καθεαυτού το κομμάτι το ερωτικό της σχέσης, το συναίσθημα, αλλά μπορεί να δείχνει και μια έτσι ερωτική επιλογή ότι δεν είμαστε σίγουροι ποιο να επιλέγει τα ερωτικά μας. Είναι ανάλογα ότι πέσει και δίπλα πάντα. Μια κάρτα από μόνη της δεν μας δείχνει αποτέλεσμα, να ξέρεις, συσταρώ. Πρέπει να έχουμε μια συνολική εικόνα. Αλλά είναι μια από τις πιο, βασικά, οι πιο ερωτικές κάρτες που δείχνει να ζευγάρι να φιλιέται έτσι με συναίσθημα. Καλά, πολύ ωραία αυτή. Θα είναι η αγαπημένη μου, είμαι σίγουρη. Η δικιά σου αγαπημένη κάρτα ποια είναι από τα Η τάρια? δικιά μου αγαπημένη κάρτα είναι το επόμενο tattoo που θα κάνουμε, έχουμε πει εμείς έτσι off camera, και είναι The Emperor, αυτοκράτορας. Πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, we love tarot. Τέλειο. Και τώρα, Χρήστο μου, ήρθε η ώρα της ροζ σακούλας. Τι είναι αυτό, είπαμε. Όταν μπαίνει η ροζ σακούλα, ξεκινάει το session και βάζουμε τη στάμπα και ξεκινάμε το τατού μας. Τα βλέπω ροζ γάλα και θα είμαι σε βάση. Όχι, θα το τραβήξω. Για να δω. Καλέ, όχι. Αφού έχουμε ξανακάνει τατού, έχω ελαφρύ χέρι. Βέβαια, την προηγούμενη φορά είχαμε κάνει πολύ επίπονο σημείο. Ναι, είχαμε Δηλαδή, κάνει τα πολύ δάχτυλα είναι από τα πιο επίπονα και έκανε όλα τα ζώδια σε όλα τα δάχτυλα ο Χρήστος. Κάτσε να βάλουμε τη σακουλίτσα μας. Τέλεια. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τη στάμπο μας. Να αποκαλύψουμε και το τατουάζ που θα Να κάνουμε. το αποκαλύψουμε. Κάρτα θάνατος που βγήκε πριν. Δέτε, είπαμε με το σκορπιό. Θα κάνουμε το σκορπιό, το ζώδιό μου, Δήμητρα. Εντάξει, τέλειο, παιδιά. Του έχω ετοιμάσει ένα πολύ ωραίο σκορπιό. Θα τον βαρέσουμε στο χέρι εδώ. Και στον συμβολικά δείχνει τη δύναμη. Δεν είναι τυχαίο που είναι στο χέρι. Δείχνει τη δύναμη, την επιβλητικότητα, τη δυναμικότητα του σκορπιού. Που ό,τι μπορεί πάντα τα καταφέρνει και όποιος τον αγγίξει παίρνει δηλητήριο. Όποιος τον αγγίξει με αρνητικό τρόπο πάντα. Α, πολύ ωραίο. Έχει και ωραίο meaning, παιδιά. Έχω και εγώ σκορπιούς, Χρήστο. Έχω έναν σκορπιό από εδώ. Βέβαια δεν είμαι σκορπιός εγώ. Το γουστάρεις όμως. Ναι, μου άρεσε σαν έτσι σχέδιο. Εγώ είμαι ηχθής και μου βρήκε ο Χρήστος στον οροσκόπο μου που είναι ζυγός. Εγώ θα εμπιστευόμουν πάντα, δηλαδή ηχθής, καλλιτεχνική. Οροσκόπο έχει ζυγό
που σημαίνει δημιουργική. Έναν οροσκόπο της Αφροδίτης. Οπότε είναι αδύνατο να μην εμπιστευτείς να κάνεις τατού σε μια γυναίκα που έχει αυτόν τον συνδυασμό. Είναι απίστευτα καλλιτεχνική και απίστευτα σωστή στη δουλειά της. Ζυγός σημαίνει ομορφιά. Τα καλύτερα σχέδια κάνει η Δήμητρα. Πάμε, παιδιά. Τι ωραία που τα λέτε. Κλείστε session για αστρολογικά τατού, pink milk τατού. Όλοι εδώ. Εμπιστευτείτε το ψυχικό σου. Λοιπόν, θα βάλουμε τώρα την ωραία στάμπα μας. Θα καθαρίσουμε λίγο το σημείο. Και Χρήστο, θέλω να σου κάνω μία ερώτηση που πιστεύω ότι την έχει απορία πολλοί κόσμος. Τα ζώδια γενικά. Ποιος είναι ο ορισμός τους, ας πούμε? Είναι επιστήμη, είναι ας πούμε πίστη και manifestation? Τι ακριβώς είναι? Τα ζώδια δεν είναι θρησκεία για να είναι πίστη. Αυτό το πράγμα δηλαδή δεν μπορώ να το ακούω πια, παιδιά. Δεν είναι χριστιανισμός, βουδισμός και το καθεξής. Τα ζώδια είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με την αρχαία ιστορία. Έχουν ξεκινήσει με τους αρχαίους θεούς. Παίζει ρόλο το δεκάθεος και όχι μόνο. Συνδέονται άμεσα, να ξέρετε, με την αρχαία ιστορία μας και συνδέεται και με την Εκκλησία, όπου το Πάσχα μετριέται με την Πανσέλινο. Οπότε λίγο αυτό το θέμα πιστεύει στα ζώδια. Δεν είναι θέμα πίστης αυτό το πράγμα. Τη στιγμή που γεννήθηκε, το λεπτό, το δευτερόλεπτο, εκείνη τη στιγμή βγήκε μια φωτογραφία στο σύμπαν που είναι μοναδική και τοποθέτησε τους πλανήτες και τον αστρολογικό σου χάρτη τον αποτύπωσε ακριβώς και είναι μοναδικός και αντικατοπτρίζει εσένα και τα χαρακτηριστικά σου. Και δεν έχει να κάνει με το πώς είσαι μόνο σαν άτομο. Είναι και με το πώς εξελίσσεσαι στη ζωή σου. Τι κλίσεις έχεις, κατά πού γέρνεις, τα πιστεύω σου, πώς θα εξελιχθείς. Μπορείς να πάρεις μια πολύ ωραία γνώση από αυτό. Οπότε πίστη δεν είναι. Επιστημονικά δεν είναι αναγνωρισμένο. Επιστημονικά γιατί είναι διαφορετικό πράγμα η επιστήμη, αλλά θα πρέπει να ανήκει σε κλάδο επιστήμης κανονικά. Μην ξεχνάμε ότι στην Αμερική και στο Λονδίνο υπάρχουν αναγνωρισμένες σχολές από το κράτος που το σπουδάζει την αστρολογία. Τη σπουδάζει. Μόνο στην Ελλάδα είμαστε σε μια κατάσταση που το έχουμε λίγο διαφορετικά, λίγο πίσω. Ναι, νομίζω και σε αυτό απλά είναι πίσω η Ελλάδα και δεν το έχει αναγνωρίσει. Ναι, ίσως και κάποιες άλλες χώρες. Γιατί υπάρχουν τα ταμπού, ας πούμε, που Ναι. τα έχουν στο μυαλό τους. Βέβαια, θεωρώ ότι πλέον είμαστε και σε μια κατάσταση που ο κόσμος αρχίζει και αντιλαμβάνεται λίγο και τους αρέσει. Φουλ. Πάει λίγο πιο εννοείται. κοντά στο πνευματικό κόσμο. Ναι. Βέβαια, άλλο η αστρολογία, άλλο η ταρό, άλλο η διαίσθηση και ο πνευματικός κόσμος έχουν μια διαφορά. Αλλά η αστρολογία είναι ένα κομμάτι το οποίο σίγουρα θα έπρεπε να κατατάσσεται στο επιστημονικό κλάδο. Κράχτε ελεύθερα, δεν με νοιάζει, αυτό πρέπει να πω και αυτό είναι. Οπότε έχει να κάνει και με την ενέργεια του ανθρώπου, ας πούμε. Η ενέργεια είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι πέρα από την αστρολογία. Άμα εσύ δεν έχεις καλή ενέργεια να ακούσεις τον αστρολογικό σου χάρτη ή τον προοδευτικό χάρτη σου που δείχνει πώς θα εξελιχθείς κλπ. Εκεί πέρα πάλι η ενέργεια είναι ένα διαφορετικό κομμάτι για το πώς θα το δεχτεί. Τώρα από εκεί και πέρα, η ενέργεια είναι ένα άλλο κομμάτι και είναι πολύ σημαντικό γιατί αν δεν έχεις καλή ενέργεια μέσα σου, το οποίο θέλει αρκετό αγώνα για να καταφέρεις να έχεις σωστή ενέργεια, μεταδίδεται και στους άλλους. Αν πας σε ένα χώρο και η ενέργειά σου είναι σκοτεινή, περίεργη, κάνεις κακές σκέψεις, αυτό το πράγμα εκπέμπεται αόρατα. Δεν θα μπορείς να έχεις αποδοχή. Δεν θα μπορείς να έχεις ωραία συνεννόηση, επικοινωνία με τους άλλους. Θα κάνουμε μια παρένθεση να μου πεις πού το βάλουμε έτσι με μια ωραία κλίση, ώστε να κολακεύει και το χέρι σου. Με μια ωραία κλίση θα το κάνουμε, ναι, με μια ωραία κλίση, βεβαίως. Θες να στο τοποθετήσω όπως πιστεύω ότι θα είναι τέλειο και να δούμε. Αφού σε άμα πιστεύουμε μετά... και το ξέρεις. Τέλεια. Τώρα. Οπότε πιστεύεις και στο κάρμα. 100%. Τέλεια. Ό,τι κάνεις στη ζωή αυτή είναι βέβαιο ότι θα σου γυρίσει επί 1000. Είτε αυτό είναι θετικό, είτε είναι αυτό αρνητικό. Το κάρμα, να ξέρεις, είναι η δική μου αλφάβητος στη ζωή μου. Α, τέλειο. Και Γι' εγώ αυτό- πιστεύω στο κάρμα. Γι' αυτό το λόγο ότι κάνεις το νιώθω ότι σου επιστρέφεται. Πολλές φορές. Και υπάρχουν μετά τα καρμικά μαθήματα που λέμε. Και αν δεν μάθεις από το μάθημά σου, θα επαναληφθεί ξανά και ξανά. Είναι στο χέρι σου. Για να δούμε πώς μας αρέσει, αν μας αρέσει η τοποθέτηση. Χριστό, θέλω να μου πεις μετά αν είναι ελαφρύ το χέρι της ή όχι. Βεβαίως, θα το δείξω βασικά. Θα φανεί Δεν χρειάζεται να το πω, Σπύρο μου. Ο Σκορπιός πρέπει να πονέσει για να αξίζει, παιδιά. Δεν είναι έτσι. Τσιμπάει λέμε. Έτσι κάνει, αλλά δεν πονάει. Δηλαδή, μόνο θόρυβο είναι. Θα αρχίσουμε να δεις να συνεχίσει και την αίσθηση. Και μετά έχω να σε ρωτήσω τέλεια πράγματα. Εγώ δεν λέω να έχετε το νου σας. Ο Σκορπιός πάντα θα πονέσει έναν άνθρωπο, πάντα του φερθεί καλά. Είναι βγάζει δηλητήριο. Πολύ καλό αυτό, αν δεν του φερθεί καλά. Πώς είναι, εντάξει, δεν είναι. Έχεις βαρέσει. Ναι, βαράμε. Δεν έχω πάρει χαμπάρι, σαν χάιδεμα νιώθω να ξέρετε. Τέλεια, μόνο εσύ πονάς. Εγώ, παιδιά, σας το είπα. Ο Σπύρος μου έκανε επιστήμη στο πρώτο επεισόδιο. Έχω πολύ χαλαρό χέρι. Τώρα το βαράμε όντως. Έχει αλήθεια τώρα. Ναι.
Δεν νιώθω τίποτα να ξέρω αυτή τη στιγμή. έτσι. Πολύ άνετα, Είναι και ωραίο σημείο αυτό. Όχι, σταματά! Δεν κάνει τίποτα, παιδιά. Το κορίτσι χαϊδεύει. Δεν κάνει τα του εδώ, χαϊδεύει. Στα δάχτυλα θυμάσαι τι έκανα. Ναι, ισχύει τα δάχτυλα, όμως το κάνεις ωραία. Φώναζες λίγο μελωδικά. Δεν ήτανε. Θέλω να αρχίσουμε με τον καρκίνο. Όλος τυχαίος. Εντάξει, το καρκινάκι λένε ότι είναι ευαισθητούλη, αλλά ευαισθητούλη ούτε καν. Μεγαλύτερη δύναμη, μην το ξανακούσω αυτό. Είναι πολύ δυναμικά ζώδια. Και δεν χαμπαριάζουν τώρα εντάξει και πολύ και γουστάρουν να έχουν πάνω τους ζωγραφιές, όχι απλά τα του. Θέλουν και το χρωματάκι τους πιστεύω. Θέλουν έτσι το καδράκι. Και είναι και λίγο γιόλο, δεν τους νοιάζει, ας πούμε, να μετρήσεις ακριβώς τα εκατοστά. Θα γκρινιάξουν λίγο μπορεί. Θα γκρινιάξουν έτσι κάτι ψηλά, αλλά θα κάτσουν. Πες μου για τους δίδυμους. Τα διδυμάκια θα επιλέξουν ένα σχέδιο το οποίο θα είναι διπλό. Δηλαδή, όπως είναι και η φύση τους διπλή, αρχικά θα αλλάξουν γνώμη 5 φορές μέχρι να έρθουν. Από τη μία θα σου πούνε θέλω αυτό, άλλο σου πούνε θέλω αυτό, πιο μικρό, πιο μεγάλο, πιο έτσι, πιο γιουβέτσι. Και τελικά σου λέει θα έρθω άλλη μέρα, άστο. Το μετάνιωσα. Θα πω ένα μυστικό όμως. Τα διδυμάκια είναι τα κρυφοψωνάκια του ζωδιακού. Οπότε θα κάτσουν να κάνουν ερώτα του αζάκι. Θέλουν να φαίνονται λίγο έτσι. Είναι κρυφό έτσι χαλαρά. Πιο πολύ από τους λέοντες. Όχι βέβαια. Δεν υπάρχει λέοντα που να μην έχει κάνει το ζώδιο ότι όλο το λέοντα έτσι. Να. Εδώ στον μπούτι, στήθο, θα κάνει ένα λέοντα μεγάλο έτσι να γουστάρει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα είναι όχι μόνο το σύμβολο. Και λιοντάρι, παιδιά, ούτως ή άλλως είναι το φυσικό ψώνιο. Αυτό το όχι όμως, δεν είναι αχώνευτος. Θα μου πεις για τους υδροχόους. Α, για τους υδροχόους, φοβερά. Λοιπόν, οι υδροχόοι θα μπορούν να σου φέρουν το πιο πρωτότυπο σχέδιο. Είναι λίγο psycho. Είναι η φάση που θα σου φέρουν κάτι από το μέλλον, κάτι το οποίο είναι πρωτότυπο εντελώς. Δεν θέλουν να έχουν κάτι κοινότυπο με τίποτα. Ναι. Σίγουρα. Πιστεύω είναι πολύ ζεν άτομα. Δεν θα μιλήσουν καθόλου. Θα είναι έτσι μούγκα και. Και δεν θα πονάνε και τύπου, θα είναι χαλαροί. Πιστεύω θα είναι χαλαρή. Ένα υδροχόος γενικά δεν θα μιλήσει και πολύ. Θα είναι χαλαρό. Πες μου για τους κρυούς. Κρυούς, λοιπόν. Ο άντρας κρυός, επειδή γενικότερα έχει μια φυσική μαγιά, θα θέλει να κάνει ένα ωραίο, μεγάλο, έτσι ένα πιτσόλι, ένα έτσι γιο, λίγο νεκροκεφαλές και τέτοια. Το παίζουν έτσι, ναι. Οι γυναίκες κρυαρίνες που είναι έτσι με πολλή αυτοπεποίθηση και αυτά που δεν μασάνε, να σου πούνε κάνε μου το 6-6-6, ξέρω εγώ. Έτσι, βάλε μου ένα άλλο τριαντάφυλλο, ξέρω εγώ, στο πόδι να βαγαλιάζει. Είναι τέτοιο στυλ. Ναι, κάτι Γενικά είναι λίγο πιο, ναι, είναι έτσι η φάση τους θεωρώ, είναι έτσι η φάση τους. Οι εγώκεροι. Τα εγωκεράκια γενικότερα είναι σοβαρά. Τα κάντα του θεωρώ ότι δεν μασάνε. Ίσως θα πάνε λίγο σε μια ηρεμία. Θα το κάνουν χωρίς να μιλήσουν καθόλου. Είναι απαιτητικοί με αυτό που θέλουν να κάνουν, αλλά νομίζω πως γουστάρουν τα τατουάζ τα εγωκεράκια. Γουστάρουν. Θα κάνουν ένα και καλό μου. Ποιο ζώδιο, ας πούμε, θα ήταν ο καλύτερος πελάτης, δηλαδή ιδανικός. Να ξεκινήσω από το χειρότερο. Α, ναι, πες μου το Ο χειρότερο. χειρότερος πελάτης σου θα είναι ο Ταύρος, να ξέρεις. 100%. Γιατί τι θα κάνει. Γιατί τα ταυράκια είναι απαιτητικά. Το θέλω έτσι, αχ πιο μικρό, αχ πιο μεγάλο, αχ πιο αλλιώς, αχ πιο έτσι και το επιβάλλουν αυτό. Ποιο ζώδιο διαλέγει τα πιο έτσι μεγάλα, εντυπωσιακά, έτσι, και αυτά που μου αρέσουν εμένα, τύπου έτσι με αμερικάνικη θετική, full χρώμα, μεγάλα σημεία και θα πάει, ξέρεις, all the way, δεν θα είναι τύπου στα μισά. Καρκίνος τοξότης, θα βάλω και τα διδυμάκια. Χαλαρά σε βλέπω πάντως, Τέλεια, πάμε. Θα γίνει πάρα πολύ ωραία, να ξέρεις, θα σου βάλω και ωραίες σκιούλες μετά, θα το κάνουμε τέλεια. Όσο ανεβαίνουμε, ανεβαίνει και ο πόνος. Μπορεί Τι λιγάκι. Μπορεί λιγάκι. Το φίλε, και έλεγα το Σπύρο μου έχεις δίκιο. Ανερώτημα για σένα. Ξεκινάει το καλό να ξέρεις τώρα. Θέλω να μου πεις ποιο ζώδιο πιστεύεις ότι θα μπορεί να μετανιώσει πολύ πιο εύκολα τα τατουάζ. Τατουάζ, Ναι. Παρθένος, γενικά τα ζώδια γης, επειδή είναι λίγο της λογικής και λίγο τετράγωνης σκέψης, είναι πιο εύκολα αυτά που μετανιώνουν. Ναι. Είναι ο εγώκερος, έτσι. Δηλαδή Ταύρος, Παρθένος, εγώκερος που είναι τα top 3 εκεί πέρα. Μπορεί να μετανιώσουν, μπορεί. Πάμε πάρα καλά. Λοιπόν, τελείωσαν πιστεύω οι γραμμές. Θα καθαρίσουμε για να το δούμε αν χρειάζεται κάποια πινελίτσα. Δήμητρα, όντως τώρα, πώς δεν πόνισε καθόλου αυτό. Τέλεια.
Πάρα πολύ ωραία. Εξωτερικά σημεία του χεριού είναι και από τα πιο εύκολα για τα πιο ωραία. Δηλαδή και εγώ ακόμα και με τη μαυρίλα εδώ πέρα, το blackout με 49 βελόνα, ας πούμε, δεν πόνεσε σε αυτό το σημείο. Είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, και στον άνθρωπο. Τι έκανες, για να που βάλεις σκιές, τι έκανες. Θα γίνει πάρα πολύ ωραίο και με τις σκιές, άμα το δεις, θα είναι φανταστικό. Oh my god. Τέλεια. Χαίρομαι πάρα πολύ. Και γενικά, άμα θέλει κάποιο να κάνει το ζώδιο του Άζ, ας πούμε, πολλοί πάνε και περιορίζονται μόνο στα σύμβολα. Αλλά είναι πολύ ωραίο να κάνει, ας πούμε, σκορπιό και να κάνει ένα σκορπιό. Να κάνεις ένα σκορπιό ακριβώς, κανονικότητα, ναι. Με το ζυγό ή με τον νυχτή και αυτά, να φτιάξει ένα πολύ ωραίο σχέδιο που θα αντιπροσωπεύει το ζώδιό σου. Αλλά θα είναι και κάτι πιο σχέδια. custom για σένα, να μην είναι απλά το σύμβολο. Εγώ θα έκανα και το Λέοντα και του κρυού μου αρέσει πάρα πολύ. Έτοιμες οι γραμμές, είμαστε τέλεια, τώρα θα βάλουμε σκιούλες. Μπορούν να κάνουν, να ξέρεις, αν δεν θέλουν να κάνουν το ζώδιό τους, μπορούν να κάνουν και το πλανήτη που τους κυβερνά. Α, ωραία ιδέα. Ταύρος ζυγός, κάτι την Αφροδίτη, αφού σας κυβερνά είτε την Αφροδίτη ως φιγούρα, αυτό. είτε το σύμβολο της Αφροδίτης που είναι επίσης πάρα πολύ ωραίο. Τέλεια. Για παράδειγμα. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Τέλεια, ξεκινάμε τις σκιούλες μας. Πάμε να βάλουμε σκιά στο σκορπιό. Λοιπόν, οι σκορπιοί έχουν σκιές σαν άνθρωποι, να ξέρεις. Ναι. Πολλοί σκορπιοί γενικότερα αντιπροσωπεύουν το μαύρο, το black και γενικά το σκότος. Οπότε ένα σκορπιός είναι σπάνιο να πάει στη τρίτη εκδοχή του που είναι η καλύτερη, που είναι ο αετός που λέμε, που εκεί έχει ξεπεράσει όλα τα θέματα του. Α, γι' αυτό μου άνοιγες και για αετό Ακριβώς. στο στήθος. Ωραίο. Μ' αρέσει πολύ γενικά ο αετός σαν design. Σου έχει τύχει ποτέ να δεις κάτι, ας πούμε, στον αστρολογικό χάρτη κάποιου, ρε παιδί μου, και να μην μπορείς όμως να του το πεις, να είναι κάτι που να είναι... Θα σου μιλήσω με κάρτες ταρό, που είναι εκείνη που βλέπεις πράγματα αρκετά. Μου έχει τύχει εννοείται πολλές απάτες, κέρατα, τα λεγόμενα κέρατα. Είναι ανάλογα στο πόσο είναι έτοιμος ο άλλος να το ακούσει και όταν ο άλλος είναι έτοιμος και το ακούει με έναν τρόπο ο οποίος δεν τον ενοχλήσει, αλλά θα το καταλάβει. Πρέπει να το μεταδώσεις στον άλλο με έναν τρόπο πιο προσεκτικό αυτό που βλέπεις. Γι' αυτό λόγο είσαι και επαγγελματίας στη δουλειά αυτή. Σίγουρα, είναι δύσκολο. Θέλει δηλαδή ένα τάκ και ο άλλος κιόλας είναι έτοιμος να ακούσει πράγματα, το ξέρει μέσα του ήδη ότι κάτι δεν πάει καλά. Φαντάζομαι άμα έρθει και στοχευμένα για να δεις αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Πάει να πει ότι κάτι παίζει. Θέλει να δει μέχρι που φτάνει. Δηλαδή έχει φτάσει στο συναίσθημα, το άλλο πρόσωπο έχει φτάσει στην πράξη. Αυτές είναι οι απαντήσεις που δίνονται. Γενικά η πλειοψηφία θέλει πίσω τους πρώην. Και μέσα από τη δουλειά αυτή που κάνω, είμαι επαγγελματίας γιατί δέχομαι τα πάντα και όλες τις περιπτώσεις. Δεν κρίνω ποτέ και θεωρώ ότι όλα μέσα στη ζωή είναι να συμβεί. Για το μάτι, τι έχεις να πεις? Η αλήθεια είναι πως πιστεύω στο μάτι. Πιστεύω γενικότερα στην γλωσσοφαγία και σαν αρνητική ενέργεια, είτε από ζηλοφθονία, είτε από. Ακόμα και από θαυμασμό. Ναι. Μπορεί να συμβεί αυτό, από θετικό θαυμασμό. Αλλά πάντα υπάρχουν και εργασίες που μπορούν να γίνουν για να καθαρίσει η άβρας, όπως ο καθαρισμός άβρας που κάνω. Και ταυτόχρονα. Και καθαρισμό άβρας. Ακριβώς. Και μετά έχουμε και τη μητέρα η οποία ξεματιάζει. Το πιο περίεργο γενικότερα που έχει. Ρε φίλε! Λίγο! Πιο σιγά! Συγγνώμη, Πω! Παιδιά, τώρα αρχίζει και δίνει. Δεν πονάει, Χρήστο. Ποια είναι η πιο περίεργη ερώτηση που σου έχουν κάνει έτσι, να θέλουν να μάθουν? Λοιπόν, το πιο περίεργο που μου έχουν πει, που με σκάλωσε πάρα πολύ, είναι αν μπορώ να κάνω ξόρκι, να την πάω από 40 χρονών να ξαναγίνει 25 χρονών, για να φτάσει στην ίδια ηλικία με τον αδερφό τη, ώστε να μπορούν να παίζουν μαζί. Τι? Αυτό ακριβώς, δεν ξέρω, ήταν περίεργο. Πολύ περίεργο. Και ήταν από Αμερική, να ξέρεις, αυτή η κοπέλα, γιατί δουλεύω πολύ και με εξωτερικό γενικότερα. Όπου εκεί η φιλοσοφία των ταρό, παιδιά, είναι διαφορετική. Απελευθερωθείτε. Είναι περίεργο. Μα αρχικά, αν είχε βρει ένας άνθρωπος αυτή τη γη, το ηλιξίριο, το ενεργειακό, να μεταφέρει τα χρόνια και να πας προς τα πίσω, νομίζω πως θα ήταν αυτής βασιλιάς όλης της γης. Πραγματικά όμως. Δηλαδή να ξαναγίνεις πάλι 20 χρονών, αυτό δεν υπάρχει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, Χρήστα, θέλω να μου πεις αν έχεις νιώσει έτσι ανταγωνισμό έντονο ή αν σου έχουν εκφράσει έντονη ανταγωνιστικότητα έτσι, στην αστρολογία γενικά. Όπως σου είπα και πριν, εγώ επειδή έχω καθαρή ενέργεια δεν βλέπω κανέναν και τίποτα ανταγωνιστικά. Αλλά έχω καταλάβει και έχω αντιληφθεί και πρόσφατα κιόλας ανταγωνισμό. Ότι κάποιοι ρε παιδί μπορεί να μην τους αρέσει αυτή η επιτυχία και αυτό που γίνεται. Αλλά δεν δίνω σημασία στο κομμάτι αυτό. Δεν με ενδιαφέρει δηλαδή να το αναλύσω, το πάω παρακάτω, αλλά το έχω αντιληφθεί.
Και από άτομα, ρε παιδί μου, τα οποία έχουν έτσι εδραιώσει πολύ καλά στο χώρο της αστρολογίας σήμερα ημέρα. Αλλά έχω και πολύ καλό φίλο αστρολόγο που τα πάμε τέλεια μαζί. Γιατί πολύ απλά αν έχεις καλή ενέργεια, όπως λέμε, και σμίξουν δύο καλές ενέργειες, δεν σε νοιάζει. Ισχύει. Οπότε εγώ δεν βλέπω τίποτα ανταγωνιστικά, δεν με ενδιαφέρει. Και όποιος πάει να ρίξει black, όπως καλή ώρα ρίχνεις εσύ, το ρίχνει Ναι. στον εαυτό του. Όντως. Η αρνητική ενέργεια συνήθως γυρνάει πίσω σε σένα Είναι και δεν πρόβλημά αγγίζει του το καθένα. άτομο που. Όταν κάποιος σε βλέπει ανταγωνιστικά και πάει να κάνει μια κίνηση η οποία ούτως ή άλλως είναι αρνητική, τροφοδοτεί δηλαδή αυτό το πράγμα, πηγάζει από μέσα το 100%. Και ίσα ίσα πιστεύω ότι άμα το εκφράζει κάποιο έντονα ή με κάποιο τρόπο οτιδήποτε, σημαίνει ότι ίσα ίσα καλό είναι για σένα. Ίσως κάτι πάει καλά τελικά. Κάτι πάει πολύ καλά Ίσως με πάει κάτι σένα. πάρα πολύ καλά τελικά, ναι. Τελειώσαμε! Πω, Τώρα θα κάνουμε το reveal. εντάξει. Τέλεια, Έλα, τσιβάει, σου λέει όλα τα λεφτά, είσαι δύναμη. Σου πάει πάρα πολύ, Χρήστο. Είναι top. Μιλάμε, νομίζω είναι ο Παιδιά, έχω σκορπιός πάθει ζημιά. που σε αντιπροσωπεύει. Θα το δείξουμε τώρα. Ναι. Μπορώ να το δω. Βεβαίως. Πολύ ωραίο, το έχει κάτι φοβερά και με τις σκιές πάντα αναδεικνύονται τα τατουάζ. Καλά σου έχει κάτι τέλεια. Εντάξει, νομίζω πως Χρήστο, είναι είναι φοβερό. όλα τα λεφτά. Παιδιά, τσιμπάει ο Σκόρπιος, σας λέω. Καλά σου πάει πάρα πολύ. Τέλεια. Η Δήμητρα κάνει τα καλύτερα τατού μόνο. Χαίρομαι πάρα πολύ. Θα το αφήσουμε και έτσι ένα λεπτό να ηρεμήσει, να κάνουμε και το κλείσιμό Να μας. ηρεμήσεις, μας τσιμπήσεις. Άρα top, σου πάει πάρα πολύ, να το ευχαριστηθείς. Τη φροντίδα την ξέρεις. Θα στην πω μετά και έτσι μια επανάληψη, να είσαι σίγουρος. Και σου πάει πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι τρομερό. Ενεργειακή tattoo artist, παιδιά. Η Ναι. Δήμητρα Pink Milk Tattoo. Έκατσες και τέλεια. Ήταν πάρα πολύ ωραίο session, το απόλαυσα πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ Εγώ που σε ήρθες ευχαριστώ. σήμερα. Είσαι υπέροχη. φανταστικός. Πέρασα τέλεια. Είσαι απίστευτη και παιδιά η Δήμητρα είναι η καλύτερη tattoo artist της Ελλάδας. Την αγαπώ και μου έχει κάνει τα πιο σημαντικά τατουάζ. Βλέπετε εδώ. Και εγώ αγαπώ πολύ το Εδώ. Χρήστο. Είσαι τέλειος. Να μπείτε στα zodiac.gr, να μπείτε στο Χριστόφορος Astrology, να μπείτε να δείτε τι ωραία και με πολλή ενέργεια που τα λέει. Και το ζώδιό σας, ελάτε το κάνετε εδώ. εδώ στη Δήμητρα. Άμα σας άρεσε το βίντεο, να κάνετε subscribe, like και καμπανάκι και σχόλιο να μας πείτε τι από αυτά, το ζώδιό σας βασικά να μας πείτε και αν θα το κάνετε τατουάζ, Εννοείται και Τέλεια. κάθε σχόλιο και subscribe γυρίζει σε καλό κάρμα, να ξέρετε. Άντε, όντως. κλικ.